Κορίτσια, ξέρετε τι κάνουν οι τίγρεις στην Ασία όταν πληγωθούν? Κυλιούνται πάνω σε ένα συγκεκριμένο φυτό για να γίνουν καλά. Και αυτό ακριβώς το φυτό είναι το μεγαλύτερο μυστικό της κοσμητολογίας. Σας παρουσιάζω τη Centella asiatica, γνωστή και ως Tiger Grass. Αν έχετε ευαίσθητο δέρμα, κοκκινίλες ή ερεθισμούς, αυτό το συστατικό είναι μαγεία. Μάλιστα, έχει αποδειχτεί ότι είναι αντιφλεγμονώδες, ενυδατώνει και επουλώνει. Οπότε, κοιτάξτε τι σας έχω εδώ. Ξεκινάμε με το βασιλιά της K-Beauty, τη σειρά Cica Pear της Dr. Jart. Έχουμε το σέρουμ για να ηρεμήσει το δέρμα σου στο λεπτό και την αναπλυστική κρέμα για να κτίσουμε από την αρχή την επιδερμίδα σου. Και φυσικά τη viral θεραπεία διόρθωσης. Όταν τον βάζεις είναι πράσινο, αλλά ως διαμαγείας παίρνει το χρώμα του δέρματός σου και εξουδετερώνει τις κοκκινίλες. Αλλά δεν σταματάμε στο skincare. Η Centella asiatica μπήκε και στο μακιγιάζ. Δείτε τα γαλλικά εμβριολής για μάγουλα, χείλη και μάτια. Τα βρίσκετε στις υπέροχες αποχρώσεις Nude Rose και Mocha. Βάφεστε, λάμπετε και παράλληλα περιποιήστε και το δέρμα σας. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχεις δοκιμάσει αυτό το συστατικό και πώς δούλεψε για σένα. Και φυσικά κάνε follow για περισσότερα.